Καλησπέρα σας. Αγαπητά παιδιά, αγαπητοί γονείς, φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στο 4ο παιδικό φεστιβάλ της Χαλάστρας, που ασχολείται εδώ και 4 χρόνια με τον παραδοσιακό χορό, διοργανώνει σε συνεργασία κάθε χρόνο με το Δήμο Δέλτα. Καλωσορίζουμε τον δήμαρχό μας, τον κύριο Μίμη Φωτόπουλο. Καλώς ήρθατε. Και την αξιότιμη Δημοτική Αρχή. Καλωσορίζω επίσης τον κύριο Καράογλου που είναι κοντά μας, τον ευχαριστούμε πολύ. Ο κύριος Γιώργος Βαζαρίτης, καλώς ήρθατε, σας ευχαριστούμε πολύ. Το 2014, μια ομάδα του χορευτικού επιχείρησε να υλοποιήσει ένα δύσκολο εγχείρημα που τότε για πολλούς έμοιαζε ακατόρθωτο. Ήμασταν αυτοί που θέλαμε να ταξιδέψουμε μουσικοχορευτικά σε κάθε γωνιά της πατρίδας μας μέσα από τα παιδιά. Η επιτυχία της πρώτης χρονιάς ήταν τεράστια, ενώ τις άλλες 2 ξεπέρασε κάθε προσδοκία. Φτάνοντας στο σήμερα και κοιτώντας γύρω μας, βλέπει κανείς ότι δεν πρόκειται για επιτυχία, αλλά για καθολική συμμετοχή όλου του χωριού. Ελπίζουμε να φανούμε αντάξιοι των προσδοκιών σας και κάθε χρόνο να ανταμώνουμε ολοένα και περισσότεροι σε αυτό το χώρο. Το χορευτικό της Χαλάστρας συνασπίζει όλες του τις δυνάμεις που διαθέτει για να βρίσκεται στην πρώτη γραμμή παράγοντας πολιτισμό. Είναι ιδιαίτερη τιμή για εμάς που αξιόλογα χορευτικά συμμετέχουν στο εν λόγω φεστιβάλ, κουβαλώντας μέσα τους την αγάπη και το σεβασμό για το χορό και την παράδοση. Φέτος λοιπόν θα λάβουν μέρος 28 διαφορετικές χορευτικές ομάδες από διάφορα μέρη της Ελλάδας, καθώς και ένα από τη Βουλγαρία. Θα έχουμε τη χαρά και την τιμή να υποδεχτούμε και να φιλοξενήσουμε ομάδες από τη Δράμα, τις Σέρρες, τη Λάρισα, τη Θεσσαλονίκη, τα Σαβαστιανά, με χορούς και τραγούδια από τις αντίστοιχες περιοχές. Το φεστιβάλ, όπως γνωρίζετε, αποτελείται από 3 ενότητες. Σήμερα είναι η πρώτη και αύριο είναι οι άλλες 2. Το πρωί από τις 11 μέχρι τις 1:30 και το απόγευμα από τις 5:30 έως τις 8. Όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, το παιδικό φεστιβάλ έχει φιλανθρωπικό χαρακτήρα σε ό,τι αφορά το παιδί. Ξεκινάει από σήμερα μια λαχιοφόρος αγορά και οι εθελοντές μας θα έχουν απόψε μαζί τους, την οποία θα έχουν οι εθελοντές μας απόψε μαζί τους και η οποία θα τρέχει μέχρι την ημέρα του Λαζάρου, στη μεγάλη μας εκδήλωση, όπου θα γίνει και η κλήρωση και το ποσό θα πάει για τις ανάγκες του παιδικού σταθμού Χαλάστρας. Μέγας χορηγός μας απόψε, καθώς και εδώ και 4 χρόνια, είναι οι κύριοι Δημήτρης και Θεόδωρος Κανάκας, τους οποίους ευχαριστούμε πολύ για αυτή τη στήριξη. Και να αναφέρουμε πως επίσης σήμερα υπάρχει και προβολή των προϊόντων τους με ειδικό σεφ, ο οποίος θα μαγειρέψει αποκλειστικά για εμάς και φυσικά σας προτείνουμε να δοκιμάσετε. Δεν θα μπορούσαμε όμως να μην στήσουμε το πιο δυνατό σας χειροκρότημα για την ψυχή αυτού του φεστιβάλ, όπου με περίσσιο μεράκι και αγάπη στα παιδιά, στον χορό, στην παράδοση, είναι όλοι τους μαζί μία γροθιά για να πετύχουν το καλύτερο αποτέλεσμα και είναι οι εθελοντές μας και παρακαλώ ένα μεγάλο χειροκρότημα για αυτό το σύστημα. Μαζί μας όμως επίσης είναι και ο Εχθρός Σταυρός, οι διασώστες, που πάντα είναι δίπλα στα παιδιά μας και τους ευχαριστούμε. Σε αυτό όμως το σημείο θα παρακαλούσα τον δήμαρχό μας, κύριο Μίμη Φωτόπουλο, να πάρει το λόγο και να σημάνει την έναρξη του φετινού φεστιβάλ. Καλησπέρα σας. Είναι όντως ιδιαίτερη στιγμή, βλέποντας αυτό το χώρο, τόσους ανθρώπους να υποστηρίζουν αυτή την υπέροχη προσπάθεια. Την υπέροχη προσπάθεια που κάνει ο Πολιτιστικός Σύλλογος Χαλάστρας, το ΚΟΚΟΔ του Δήμου Δέλτα δηλαδή,
και υποδέχεστε για μία ακόμη φορά με τόση αγάπη όλα αυτά τα παιδιά που ξεκίνησαν από τόσο μακριά, άλλα από τη Βουλγαρία, άλλα από τις Σέρρες, όπως άκουσα πριν, από τη Χαλκιδική, από τη Δράμα, από τη Θεσσαλία, για να μας παρουσιάσουν τι? Την αγάπη για τον τόπο τους. Κάτι αντίστοιχο λοιπόν θα τους δείξουμε κι εμείς. Το πόσο αγαπάμε τον τόπο μας. Και επειδή τον αγαπάμε, η παρουσία σας αυτό δείχνει. Μπράβο και σε εσάς, μπράβο σε αυτούς που πραγματικά στηρίζουν αυτή την προσπάθεια. Και όσον αφορά το Δήμο Δέλτα, για μία ακόμη φορά ήταν αρρωγός, θα συνεχίζει να είναι αρρωγός σε τέτοιες προσπάθειες και θα πρέπει πάλι να δώσουμε ένα μεγάλο μπράβο και ένα μεγάλο χειροκρότημα στους εθελοντές μας. Γιατί τα παιδιά θα μας χορέψουν, αλλά οι εθελοντές που μας έφεραν εδώ για να τα καμαρώσουμε. Να είστε καλά και τον χρόνο με υγεία. Εδώ λέμε ότι κηρύσουμε την έναρξη όπως κάνουμε χωρίς να πετάξουμε το μικρό. Εντάξει, λοιπόν, κηρύσουμε την έναρξη. Ευχαριστούμε πολύ τον δήμαρχό μας, τον κύριο Μίμη Φωτόπουλο. Και ας ξεκινήσει το ταξίδι πίσω στον χρόνο του χθες, που καθορίζει το σήμερα και προσδιορίζει το αύριο. Παρακαλώ πολύ τα παιδιά με τους υπεύθυνους να γυρίσουν στις θέσεις τους. Τα πρώτα τμήματα θα πάρουν θέσεις.
τον κάμπο. Στο σεριώτικο τον κάμπο έπιασε ψηλή βροχούλα. Στο σεριώτικο τον κάμπο έπιασε ψηλή βροχούλα. Ήρθε η ώρα να υποδεχτούμε τη χορευτική ομάδα που ταξίδευσε από τη γείτονα Βουλγαρία. Ο χορευτικός σύλλογος Πάστρινα ιδρύθηκε στη Μοντάνα πριν από 35 χρόνια. Χορογράφος και καλλιτεχνικός διευθυντής του χορευτικού είναι ο κύριος Παρβάν Παρβάνοφ. Ας υποδεχτούμε τα παιδιά από τη Βουλγαρία με ένα πολύ θερμό χειροκρότημα για να δείξουμε πόσο φιλόξενοι είμαστε.
Ο χορός όμως παρουσίαζαν τα όμορφα κορίτσια και τα νεαρά.
και πάω να κυνηγήσω. Λα